Γεια σας! Τι κάνετε, πώς είστε? Σας έχω πάρα πολύ ευχάριστα νέα. Και εσάς που έχετε κατοικίδια, αλλά και εσάς που δεν έχετε κατοικίδια και φοβόσαστε τον κορονοϊό. Διότι μπορεί να περπατάτε κάπου και να δείτε μια γατούλα. Και λέτε, μήπως κολλήσω κι εγώ τώρα κορονοϊό, μήπως έχει κορονοϊό. Γενικά ο φόβος αυτός υπάρχει, επικρατεί, αλλά σήμερα θα το λύσουμε και δεν θα φοβόσαστε πλέον. Θα μπω κατευθείαν στο θέμα για να μείνετε κι εσείς ήσυχοι και μετά να ακούσετε το βίντεο για να είστε λίγο προσεκτικοί. Απλά γιατί υπάρχουν κάποια σημεία που θέλω να είστε προσεκτικοί. Λοιπόν, όχι. Δεν μεταδίδει ο σκύλος στον άνθρωπο τον κορονοϊό, ούτε ο άνθρωπος στο σκύλο, διότι υπάρχουν πάρα πολλοί κορονοϊοί και αυτός που προσβάλλει τον άνθρωπο και αυτός που προσβάλλει το σκύλο είναι δύο διαφορετικοί τύποι κορονοϊών. Ο ένας είναι ο Α και ο άλλος είναι ο Β. Αλλά για να μην σας μπερδέψω πάρα πολύ, εσείς θα κρατήσετε ότι μην φοβόσαστε τα κατοικίδια. Μπορείτε κανονικά να είστε με τα κατοικίδια σας, ούτε θα τα κολλήσετε, ούτε θα σας κολλήσουν. Αλλά βέβαια, επειδή τα κατοικίδια σας θα βγάζετε πιθανότητα έξω βόλτα ή η γατούλα σας στην αυλή περπατάει, αν έχετε κήπο, υπάρχουν κάποια σημεία στα οποία θέλω να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Πρώτον, αν βγάλετε το κατοικίδιό σας έξω και περπατήσει, σίγουρα θα πατήσει κάπου, θα ανέβει μετά στον καναπέ και μπορεί να έχει πάνω του τον κορονοϊό. Όχι να έχει κολλήσει κορονοϊό, να έχει πάνω του τον κορονοϊό και να το κουμπίσει όπως είστε εσείς με τα χέρια σας που τα πλένετε πάρα πολύ συχνά και πρέπει να τα πλένουμε συχνά τα χεράκια μας. Έτσι και αυτό θα κουμπίσει κάπου. Μπορεί κάποιο σημείο να ήταν μολυσμένο, να κουμπίσει εκεί να το μεταφέρει στο σπίτι. Γι' αυτό πριν μπει στο σπίτι μετά τη βόλτα, θα ήθελα πάρα πολύ σχολαστικά να του καθαρίσετε τα πατουσάκια και το τρίχωμά του. Όχι υπερβολές, απλά να το κάνετε με ένα υγρό πανάκι. Καλό είναι το πανάκι αυτό να μην είναι απλά καθαριστικό, αλλά να αποστηρώνει κιόλας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να διατηρείτε καθαρά τα μπολάκια του σκύλου σας. Μπορείτε να ανατρέξετε και στο βίντεο στο οποίο έχουμε αναλύσει γενικά και όχι μόνο σε περίοδο κορονοϊού πώς θα τις συντηρείτε καθαρά, σωστά, ώστε να μην έχουν βακτήρια. Τώρα στην περίπτωσή μας βέβαια είναι και ο ιός, γιατί το σκυλάκι σας έξω μπορεί να γλύψει κάποιο αντικείμενο, κάτι και να μεταφέρει τον ιό μέσα στο νεράκι του και μετά να μεταφερθεί μέσα στο σπίτι και ούτω καθεξής. Θέλω να είστε με την υγιεινή του πάρα πολύ προσεκτικοί. Κοιτάξτε, να σας πω κάτι ακόμα. Επειδή ο κορονοϊός είναι μεγάλο ζήτημα, θέλω να είμαι πάρα πολύ προσεκτική σε ό,τι θα πω και θέλω να είστε κι εσείς προσεκτικοί όταν βγάζετε και το σκυλάκι σας βόλτα. Θα προσπαθείτε όσο χαριτωμένο κι αν είναι, να μην το φέρετε σε επαφή με άλλα άτομα, γιατί θα είναι πιο δύσκολο μετά να το απολυμάνετε πριν το βάλετε στο σπίτι. Καταλαβαίνετε, γιατί και αυτός ο άλλος άνθρωπος μπορεί να έχει ακουμπήσει κάτι, μπορεί να μην έχει πλύνει τα χέρια του, γι' αυτό γενικά θέλει μεγάλη προσοχή. Αλλά το ευχάριστο είναι, όπως σας είπα και πριν, και να μην το ξεχνάμε, θα το τονίζω συνέχεια, ότι σίγουρα δεν μπορείτε να κολλήσετε εσείς από το κατοικίδιό σας, αλλά ούτε κι εσείς στο κατοικίδιό σας. Αλλά στην περίπτωση λοιπόν που χτύπα ξύλο, τελικά έχετε κολλήσει κορονοϊό. Είστε ασυμπτωματικοί, δεν είστε ασυμπτωματικοί. Θα ήθελα να είστε προσεκτικοί και να έχετε προνοήσει, επειδή είναι μια δύσκολη περίοδος που σας είπα, για να μην μείνει το κατοικίδιο ξαφνικά μόνο στο σπίτι, που θα μπορούσατε να το αφήσετε όσο νοσείτε, για να είναι και αυτό προστατευμένο, αλλά και εσείς. Να έχετε φροντίσει να έχετε σε μια τσαντούλα την τροφή του και τα απαραίτητα του, αν παράδειγμα παίρνει κάποιο φάρμακο, να ετοιμάσετε μια τσαντούλα και κάποιον υπεύθυνο, ο οποίος θα μπορεί να αναλάβει το σκυλάκι σας για όσο καιρό εσείς δεν μπορείτε να είστε τυπικοί απέναντί του. Και εφόσον σας είχα αυτά τα ευχάριστα νέα για τον κορονοϊό και κανένας πραγματικά είτε έχει κατοικίδιο είτε όχι, δεν πρέπει να φοβάται να έρθει σε επαφή με τα αγαπημένα μας ζωάκια, να σας πω και στην τελική έρευνες έχουν αποδείξει ότι τα σκυλάκια και τα κατοικίδια στην καραντίνα βοήθησαν πάρα πολύ την ψυχολογία των ανθρώπων και έχω παρέα μου και την Λούση και δεν τη φοβάμαι. Να σημειώσω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Εντάξει, μην αρχίζετε και φυλάτε τώρα επί κορονοϊού τα σκυλάκια σας και αυτά, γιατί ξέρετε στόμα, ιός κτλ. Από απόσταση και χάιδεμα και συχνό πλύσιμο τα χεράκια σας και εφόσον πιάσετε το σκυλάκι σας, αλλά και πριν το πιάσετε. Κάντε subscribe για να μην χάσετε τα επόμενα βιντεάκια με πάρα πολύ ενδιαφέροντα θεματάκια. Γεια σας!